ίδιο κάνουμε και στο ποτάμι. Το ποτάμι υπάρχει περίπτωση, αν βρεθούμε στο χείλος του γκρεμού, να δώσει μια χείρα βοηθείας. Και το μόνο την πρώτη περίοδο, το αρνήθηκε εδώ ο Σταύρος Θοδωράκης που κάναμε συνέντευξη την περασμένη εβδομάδα, αλλά υπάρχει αίσθηση ότι την πρώτη περίοδο υπήρχε μια καλή χημεία με τον Αλέξη Τσίπρα. Μετά αυτό έσπασε. Σήμερα πάντως ψηφίσανε το νομοσχέδιο επί της αρχής στην Επιτροπή. Το νομοσχέδιο για την ψηφιακή. Αυτό είναι λογικό. Σας λέω γιατί ήμουν απαρόν και χάρηκα που το είδα. Το ποτάμι κανείς δεν μπορεί να πει ότι είναι ιδεολογικό κόμμα. Όχι, δεν είπα τίποτα. Εδώ και καιρό έχει ξεπεραστεί κόκκινη γραμμή και αν θέλετε να δούμε πού αντανακλώται αυτή η καθυστέρηση, θα τη δούμε στα μέτρα που θα έρθουν τις επόμενες μέρες. Το είδαμε και πέρσι και δυστυχώς το είδαμε και με την ενοχή των δανειστών. Να το πούμε και αυτό. Ψηφίστηκε ένα ασφαλιστικό νομοσχέδιο, το οποίο είναι στις πλάτες της νέας γενιάς, στις πλάτες της εργασίας και είναι μια συμπαιγνία της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ με τους δανειστές να φορτώσει το χρέος στις επόμενες γενιές. Εδώ και μέρες έχει ξεπεραστεί κόκκινη γραμμή. Το ποτάμι δεν θα προσφέρει ασυλία ούτε στήριξη σε μια κυβέρνηση η οποία σφάζει καθημερινά την πραγματική οικονομία και διώχνει τη γενιά στο εξωτερικό. Και το χειρότερο όλων, δεν θα συνενέσει σε κανένα κούγκι. Αυτό που έλεγε κάποτε και ο κύριος Καμένος. Δεν θα δούμε τη χώρα να κάνει το χώρο του ζαλόγκου. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε κοινοβουλευτικά και με τις μικρές πενιχρές μας πλέον κοινοβουλευτικές δυνάμεις να το αποτρέψουμε. Ευχαριστώ.